Επί 10 μέρες κοιμόμουν με το κάλυμα του πιάνου και κοιμόμουν στον πάγκο. Αλλά ήταν το όνειρό του και έγινε πραγματικότητα. Η Ορχήστρα των Χρωμάτων. Εκεί είδα τα μηχανήματα και με μάγεψα. Λέω, εγώ θέλω να κάνω αυτή τη δουλειά. Μέσα σε 2 χρόνια, μετά από 2 χρόνια φεύγω από το καφενείο και βρίσκομαι σε ένα στούντιο του Σύφτου Σουγιαννού, ξεκινώντας το όνειρό μου, εκεί η πραγματικότητα. Εδώ είμαι με τον Ιάκωβο τον Καμπανέλη. Στην ΕΡΤ τον είχα Γενικό Διευθυντή Ραδιοφωνίας και το βράδυ είμαστε στο θέατρο μαζί στο έργο που είχε γράψει το μεγάλο μας τσίρκο που τραγούδησε ο Γιονίκος ο Ξυλούρης, Τζένι Καρέζη, Κώστας Καζάκος, στο θέατρο Αθήναιο. Παρόλο που δουλεύω 40 χρόνια, η δουλειά δεν μαθαίνεται ποτέ.